Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα εδώ μαζί μας στην παρουσίαση του προγράμματος του Summer Nostos Festival 2019. Είναι μεγάλη μας χαρά που βρισκόμαστε σήμερα όλοι εδώ. Το Summer Nostos Festival φέτος είναι στην 5η χρονιά διεξαγωγής του και όπως κάθε χρόνο και αυτό τον Ιούνιο, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος επιστρέφει για μία εβδομάδα εδώ, στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, για μια μεγάλη γιορτή καλλιτεχνική, που το πρόγραμμα συναντά όμως και άλλες μεγάλες διοργανώσεις, όπως ο Αγώνας Δρόμου, SNF Run τρέχοντας προς το μέλλον και το ετήσιο συνέδριο του Ίδρυματος Σταύρος Νιάρχος. 5 χρόνια, λοιπόν, θα μπορούσαμε να πούμε πως το SN Festival είναι ακόμα παιδί. Ένα παιδί που του αρέσει να παίζει, να εξερευνεί, να πειραματίζεται, αλλά και να μεγαλώνει, να κατακτά νέους στόχους, να ανακαλύπτει νέες προοπτικές. Σήμερα, λοιπόν, σας προσκαλούμε να ανακαλύψετε τον κόσμο του μέσα από ένα παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που δεν θα έχει νικητές και ηττημένους, που ελπίζω να μην υπάρχει καμία αγωνία για το ποιος θα βγει πρώτος. Ένα παιχνίδι quiz που έχουμε ετοιμάσει ειδικά για εσάς σήμερα. Η ιδέα βασίστηκε στο γεγονός ότι το line-up του προγράμματος έχει ήδη ανακοινωθεί από τον Ιανουάριο. Άρα είναι ένα τεστ με ανοιχτό βιβλίο και ήδη έχετε και στα χέρια σας το έντυπο πρόγραμμα του φεστιβάλ. Και αυτή τη φορά θα θέλαμε για τους φίλους μας, τους δημοσιογράφους, να ανατρέψουμε τα δεδομένα, να θέσουμε εμείς τις ερωτήσεις και να μας δώσετε εσείς τις απαντήσεις. Ξαναλέω, ο μόνος στόχος είναι να συναντηθούμε, να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε και να μάθουμε και κάτι καινούριο. Θα υπάρξουν και αποκαλύψεις στο παιχνίδι. Πριν περάσουμε, λοιπόν, στο quiz, το οποίο θα παρουσιάσει ο αγαπητός μας Λάμπρος Φυσφής, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας 2-3 νέα για τη φετινή διοργάνωση και μην ανησυχείτε, δεν θα έχουμε spoiler. Δεν θα σας μιλήσω για το καλλιτεχνικό πρόγραμμα, ούτε για το συνέδριο, για τα οποία θα σας μιλήσει στη συνέχεια και η Μίλη Πασχάλη, καλλιτεχνική διευθύντρια του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, και η Ελένια Σαλούτσι από το Τμήμα Επικοινωνίας του Ιδρύματος. Όμως, θα σας πω κάποια νέα αρχιτεκτονικής φύσης που ετοιμάζουμε για αυτό το καλοκαίρι, για το Summer Nostos Festival. Πιστεύω πως πολλοί θα θυμάστε πως πριν 2 χρόνια έκανε πρεμιέρα στο φεστιβάλ η σκηνή που είχαμε ετοιμάσει στο κανάλι και η οποία, ομολογουμένως, κατέκτησε τα περισσότερα φωτογραφικά κλικ την ώρα που σουρουπώνει τις ημέρες του φεστιβάλ. Φέτος έρχεται να προσθεθεί μια νέα κατασκευή, αυτή τη φορά στον Θόλο, στον Λαβύρινθο, η οποία θα μοιάζει με Θόλο. Και επιπλέον ετοιμάζουμε μία υδάτινη έκπληξη, για την οποία δεν θα σας πω περισσότερα σήμερα. Δουλεύουμε και για τα 2 αυτά στοιχεία ολοταχώς για τον Ιούνιο. Αλλά αυτό που θα ήθελα να σημειώσω είναι το εξής. Αυτές οι 2 υποδομές, ναι μεν θα κάνουν την πρώτη τους εμφάνιση τις ημέρες του φεστιβάλ, έρχονται όμως για να μείνουν. Δηλαδή, θα παραμείνουν καθημερινά στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ως νέες κατασκευές υποδομές στο πλαίσιο της διαρκούς συνεχούς υποστήριξης του ΙΣΝ προς το ΚΠΙΣΝ και τους εκατομμύρια επισκέπτες του. Ένα ακόμα νέο, για το οποίο είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι και το οποίο είναι τόσο φρέσκο που δεν έχουμε προλάβει να βάλουμε μέσα στο πρόγραμμα, αλλά έχουμε προβλέψει για χώρο σημειώσεων στις πίσω σελίδες, οπότε μπορείτε να τον αξιοποιήσετε.
Είμαστε πολύ χαρούμενοι που φέτος το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος συνεργάζεται με τους πρωταθλητές Ευρώπης του 2004, την ομάδα μας που κατέκτησε το Euro πριν 15 χρόνια, γιορτάζοντας αυτή τη μεγάλη επέτειο για την νίκη, αυτή τη στιγμή που όλη η Ελλάδα πανηγύρισε. Και σήμερα μαζί μας είναι κάποιοι από τους πρωταθλητές. Η ομάδα Legends 2004 και η AMKE Champions for Life ετοιμάζουν μία σειρά δράσεων το διάστημα κατά το οποίο η ομάδα βρισκόταν στην Πορτογαλία, δηλαδή τον Ιούνιο, από τις 12 Ιουνίου έως τις 4 Ιουλίου, οι οποίες θα πραγματοποιηθούν κάποιες εδώ στο Κέντρο Πολιτισμού και κάποιες σε άλλα σημεία της πόλης, όλες με την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Επιπλέον, τις ημέρες του φεστιβάλ, οι διεθνείς μας θα βρίσκονται μαζί μας, θα έχουμε τη χαρά να είναι εδώ μαζί μας κάθε μέρα, να συμμετέχουν και εκείνοι στις αθλητικές και εκπαιδευτικές δράσεις που ετοιμάζει και σχεδιάζει η ομάδα της Αναγέννησης και Προόδος στο πλαίσιο του Summer Nostos Festival. Όλα αυτά θα σας στείλουμε περισσότερες πληροφορίες εν καιρό και φυσικά θα λάβετε και το αναλυτικό δελτίο τύπου ηλεκτρονικά με το πέρας της εκδήλωσης. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Κατσουράνη να μας πει μια καλησπέρα και από την ομάδα. Καταρχήν, καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ και κυρίως να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος που αρχίζει μια συνεργασία με εμάς, που σκοπός δικός μας είναι να ανταποδώσουμε όλη αυτή την αγάπη που εισπράξαμε από 10, 12, 13 εκατομμύρια Έλληνες που βγήκαν σε όλο τον κόσμο στους δρόμους όταν πήραμε το Euro. Και να πω και εγώ με τη χαρά μας, εκπροσωπώντας όλα τα παιδιά και την ομάδα, ότι θα συμμετέχουμε και εμείς στο Summer Nostos Festival σε διάφορες εκδηλώσεις και θα το κάνουμε με πολύ μεγάλη μας χαρά, κυρίως για να δώσουμε χαρά στα παιδιά, γιατί αυτός είναι πλέον ο σκοπός που έχουμε μείνει και οι 23 και οι 25 μαζί με τον κύριο Τοπαλίδη και τον κύριο Ρεχάγκελ, ενωμένοι και προσπαθούμε να δώσουμε πίσω στην κοινωνία μας λίγο από αυτό που εισπράξαμε όλα αυτά τα χρόνια που φορέσαμε το εθνόσημο στην καρδιά και στο στήθος. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Φυσικά, σε αυτό το σημείο να θυμίσω ότι όλες οι εκδηλώσεις του Summer Nostos Festival είναι με ελεύθερη είσοδο για όλους. Ο ιστότοπος του φεστιβάλ είναι το www.snfestival.org, όπου και όλες οι αναλυτικές πληροφορίες των εκδηλώσεων είναι διαθέσιμες. Και πριν κλείσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω κάποιους ανθρώπους που συνεισφέρουν σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια του Ιδρύματος. Είναι φυσικά η ομάδα του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, η ομάδα της Αναγέννησης και Πρόοδος, όλοι οι συντελεστές και οι εθελοντές του φεστιβάλ, κάποιοι από τους οποίους βρίσκονται σήμερα μαζί μας. Δεν θα σας καθυστερήσω άλλο. Πριν καλέσω τον Λάμπρο στην σκηνή για να δώσει την εκκίνηση του παιχνιδιού, θα ήθελα να δούμε ένα πολύ σύντομο βίντεο που έχουμε ετοιμάσει φέτος για την προώθηση του φεστιβάλ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους το παιχνίδι. Καλή διασκέδαση. Ελπίζω να περάσουμε καλά. Ευχαριστώ. These are some of the things we expect with summer. Γεια σας, καλησπέρα και από μένα, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε, ένα χειροκρότημα για σας πάνω απ' όλα που είστε εδώ σήμερα για να παίξουμε, να μάθουμε, να πάρουμε πληροφορίες, να περάσουμε καλά. Κάποιοι από εσάς έχετε ήδη κάτσει εδώ και βλέπω κάποιες κενές θέσεις. Αυτός εδώ είναι ο χώρος που κάθονται οι ομάδες που θα διαγωνιστούν στο quiz και εσείς πίσω είσαστε το κοινό που θα βρισκόταν σε ένα στούντιο, το πληρωμένο κοινό, το οποίο θα καθόταν και θα...
Πάρα πολύ ωραίο, οπότε πάρτε το ρόλο σας σοβαρά. Είναι πάρα πολύ σημαντική υποστήριξη. Υπάρχουν κάποιες κενές θέσεις. Υπάρχει κάποιος που θέλει να έρθει να κάτσει με μια ομάδα εδώ ή να διαλέξω εγώ μόνος μου και να σας φέρω με τη βία. Αυτές είναι οι δύο επιλογές. Εδώ αυτή η ομάδα χρειάζεται απεγνωσμένα λίγο κόσμο ακόμα, λίγους δημοσιογράφους που θέλουν να έρθουν εδώ να κάνουν παρέα με αυτούς τους ανθρώπους. Κοιτάξτε τους, χρειάζονται την υποστήριξή σας. Εσείς χειροκροτάτε κάποιον. Απλά θέλετε να πάτε να κάτσετε εκεί. Όχι, τίποτα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θα περιμένω. Κάποιος δημοσιογράφος, ελάτε. Να, ορίστε ο κύριος. Ένα χειροκρότημα τον κύριο, ο οποίος πήγε να υποστήριξει μια ομάδα. Αν δεν κάνω λάθος, ανήκετε σε εκείνη. Είσαστε σε όλες τις ομάδες. Μπορείτε να παίζετε με όλες τις ομάδες εσείς. Μπαλαντέρ, όπου χρειάζεται. Τέλεια. Κάποιοι φεύγουν, όχι απλά έρχονται. Έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά. Έτσι είναι και τα ακούει στην τηλεόραση. Λοιπόν. Κανείς άλλος, για να δούμε. Πίσω, ποιοι είναι δημοσιογράφοι εδώ, για να δούμε. Ποιοι έχουν έρθει από κάπου, τέλεια. Κύριε, καλά είστε, παίξτε μαζί μας. Ναι. Θέλετε να τα κάτσετε με αυτήν την ομάδα. Όχι, τέλεια. Και πήγαινε τόσο καλά, μου δώσατε 2, ναι. Εσείς εδώ δίπλα, ελάτε, ένα χειροκρότημα, ελάτε να καθίσετε εδώ πέρα. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Κατάφερα έναν άνθρωπο. Μπράβο μου. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, άμα ζεσταθείτε και θέλετε να πάρετε μέρος, υπάρχουν κενές θέσεις. Πριν ξεκινήσουμε, είναι ωραίο να βγάλουμε ονόματα για τις ομάδες σας. Οπότε θα σας δείξουμε εδώ μερικά εικαστικά και μπορείτε να εμπνευστείτε από αυτά τα εικαστικά και να γράψετε σε ένα από τα μεγάλα χαρτιά που έχετε μπροστά στα τραπέζια σας ένα όνομα για την ομάδα σας. Ορίστε εδώ πέρα τα εικαστικά. Άμα διαλέγατε, ας πούμε, εδώ πέρα αυτό, θα μπορούσε να είναι το αναρριχόμενο Frozen Koala ή κάτι τέτοιο. Διαλέξτε ένα οποιοδήποτε θέλετε και απλά έχετε 1 λεπτό για να δώσετε ένα όνομα στην ομάδα σας. Εσάς η ομάδα σας είσαστε εσείς οι δύο. Οι δυο σας είσαστε. Τέλεια. Όχι, δεν μπορείτε. Είστε μόνοι σας. Έτσι είναι αυτά. Θα σας υποστηρίζω εγώ, μην ανησυχείτε. Ένα όνομα γράψτε. Εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Θα τα φανερώσουμε σε πολύ λίγο. Πάνω έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Έχετε όνομα. Βρήκατε όνομα για την ομάδα σας. Ναι. Τέλεια. Εδώ. Ωραία. Πάμε. Ονοματάκι. Τώρα το σκεφτόσαστε. Πάρα πολύ ωραία. Δεν θα πάρετε πόντο για το όνομα, οπότε μην αγχώνεστε. Απλά γράψτε κάτι. Το έχουμε. 6 γυναίκες. Τέλεια. Σε μια μισή ώρα να το έχουμε το όνομα, αν γίνεται. Λοιπόν, απλά γράψτε ένα ονοματάκι. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να φανερώσουμε λίγο. Ομάδα νούμερο 1. Το όνομα. Δεν έχετε. Ποιος σας αρέσει. Το 9 σας αρέσει εδώ πέρα. Τέλεια. Τι βλέπετε. Frozen Cello Koala. Νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό όνομα. Frozen Duo. Πάρα πολύ ωραία. Σαν ταινία με τον Arnold Schwarzenegger είναι αυτό. Μου αρέσει. Frozen Duo. Ομάδα νούμερο 2. Το όνομά σας. Ποιος σας αρέσει. Το πολλά. Μπράβο. Τέλεια. Το 11 είναι μια καμιλοπάρδαλη με ένα κοχύλι. Τι σας βγάζει. Πορτοκαλά... Σαφάρι στη θάλασσα. Πανέμορφο. Ορίστε. Γρήγορες αποφάσεις. Σαφάρι στη θάλασσα. Η ομάδα νούμερο 4, η οποία είναι ομάδα νούμερο 3 νομίζω. Το 04 διαλέξατε, είσαστε η γαλάζια φάλαινα. Πάρα πολύ ωραία. Συγχαρητήρια. Πάμε στην ομάδα εδώ. Τι έχουμε. Έχετε και τα μικρόφωνα, άμα θέλετε. Μπορείτε να μιλάτε στο μικρόφωνο. Ροζ Γοργόνα. Ροζ Γοργόνα εδώ. Τι έχουμε. Στους επόμενους. Ωραίο όνομα. Λέγεστε η επόμενη. Πανέμορφο. Σατανικό όνομα. Η επόμενη. Γεια σας. Είσαστε οι προηγούμενοι. Είσαστε οι επόμενοι. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έχουμε το 10 Flamingo Riding, είπαμε. Flamingo Riding. Πανέμορφο. Στάση του σεξ. Ναι. Ναι, σίγουρα. Πάρα πολύ ωραίο. Και η τελευταία μας ομάδα, η νούμερο 7, Τροπικάλια. Για το νούμερο 2. Για το νούμερο 2, Τροπικάλια. Ό,τι καλύτερο έχω ακούσει για μπαρ στο Ψηρή. Το αγοράζω τώρα. Λοιπόν, έχουμε τα ονόματα για τις ομάδες. Έχετε μπροστά σας και τα μπάζερ. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, παρακαλώ, με την πρώτη ερώτηση. Σας διαβάζω την ερώτηση, θα εμφανιστούν οι επιλογές. Όποια ομάδα το έχει, πατάει το μπάζερ όσο πιο γρήγορα γίνεται για να μας πείτε την απάντηση. Η ερώτηση είναι, ποιοι είναι οι headliners του φετινού Summer Nostos Festival. A. John Cale, Animal Collective, Liana Las Avas. Πάρα πολύ ωραία, μισό λεπτάκι να δω. Εδώ είμαστε, οι προηγούμενοι επόμενοι, ναι.
Το C, Andrew Bird, Nene Cherry, Low και Local Natives. Σωστό, ένα χειροκρότημα για την ομάδα. Ένας πόντος πηγαίνει στην ομάδα νούμερο 6. Αυτή ήταν η σωστή απάντηση. Άμα γίνετε τις απαντήσεις σας στο μικρόφωνο, η σωστή απάντηση ήταν το νούμερο C. Η απάντηση που όλοι ελπίζαμε ήταν το νούμερο B, ξεκάθαρα. Ποιος δεν θα ήθελε να δει τον Πίτερ Αντρέ μέσα στο κανάλι με τους κοιλιακούς του. Και δυστυχώς η απάντηση νούμερο D θα ήταν οι Deadliners και όχι οι Headliners, αλλά μακάρι να τα είχαμε καταφέρει να είχαν έρθει. Λίγα λόγια λοιπόν για τους headliners τώρα. Το Summer Nostos Festival φιλοξενεί και αυτή τη χρονιά σημαντικά ονόματα της παγκόσμιας μουσικής σκηνής. Καλλιτέχνες που συμμετέχουν στα μεγαλύτερα φεστιβάλ του κόσμου και που οι νέοι τους δίσκοι θα βρίσκονται ασυζητητοί στα καλύτερα της χρονιάς. Έτσι λοιπόν αυτό το καλοκαίρι στο Ξέφωτο θα απολαύσουμε στις 24 Ιουνίου τον πολυαργανίστα Andrew Bird με το χαρακτηριστικό του σφύριγμα. Είναι πολύ χαρακτηριστικό, σφυρίζει απίστευτα αυτός ο άνθρωπος. Στις 25 Ιουνίου την εμβληματική Nene Cherry που επέστρεψε με ένα άλμπουμ γροθιά και σαφή πολιτική χρειά. Στις 27 Ιουνίου τους Low, ένα από τα σημαντικότερα σχήματα της εναλλακτικής ροκ μουσικής. Και στις 28 Ιουνίου τους Local Natives, ένα από τα πιο επιδραστικά συγκροτήματα της νέας γενιάς της indie σκηνής. Και το line-up του δεν θα ήταν headliners, το D όπως είπαμε, αλλά deadliners δυστυχώς. Ο πόντος πηγαίνει στην ομάδα νούμερο 6 και περνάμε στην ερώτηση νούμερο 2, παρακαλώ. Χέρια στα μπάζερ. Μουσικός, εικαστικός και πολυπράγμων, ποιος καλλιτέχνης για πολλούς εφευρέτης της ambient μουσικής αποκαλύπτεται στην... Wow! Δεν έχει καν αποκαλυφθεί. Ποιος πάτησε? Εδώ είμαστε. Από αυτό το καταλάβατε? Είναι ξεκάθαρο, ναι. Όλοι βλέπουμε ποιος είναι ο κύριος στην εικόνα. Παρακαλώ την απάντησή σας. Brian Eno, ξεκάθαρα ήταν ο Brian Eno. Βλέπετε άλλωστε νάτο το πρόσωπό του. Πάρα πολύ ωραία. Πόντος σε εσάς. Τι ήταν αυτό που το πρόδωσε? Τα γυαλιά, ήταν η θολούρα? Το πρόσωπο. Ξέρατε την απάντηση από πριν? Όχι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή είναι λοιπόν η πρώτη αποκάλυψη για σήμερα, κάτι το οποίο δεν το γνωρίζατε από πριν. Ο ιδιοφυής και πάντα πρωτοπόρος Brian Eno ξεπερνάει τα όρια δίνοντας εικόνα στον ήχο με την εικαστική εγκατάσταση 77 Million Paintings, η οποία ταξίδεψε από το 2006 σε όλο τον κόσμο για να έρθει φέτος στο Summer Nostos Festival. Όπως το περιγράφει ο ίδιος ο Eno, το έργο αποτελεί μια οπτική μουσική. Η εγκατάσταση θα παρουσιαστεί στον πύργο βιβλίων της Εθνικής Βιβλιοθήκης της Ελλάδας όλες τις μέρες του SN Festival. Ο πόντος λοιπόν είναι σε εσάς. Έχουμε έναν πόντο εδώ και έναν πόντο εδώ και περνάμε στην ερώτηση νούμερο 3. Η ομάδα αυτού του γνωστού χορογράφου έρχεται στο Summer Nostos Festival να παρουσιάσει 2 χορευτικά solo. Δεν έχω προλάβει καν να δώσω την απάντηση. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ είμαστε από τον μπαρ του Ψηρή. Παρακαλώ. Akram Khan. Akram Khan. Σωστή είναι η απάντησή σας. Ένας πόντος εκεί, χειροκρότημα. Akram Khan είναι το όνομα. Πάρα πολύ ωραία. Ο ρόλος μου δεν έχει κανένα λόγο εδώ πέρα. Νομίζω ξέρετε όλες τις απαντήσεις. Akram Khan, οι περισσότεροι ίσως γνωρίζουμε, είχαμε την τύχη να δούμε τον κορυφαίο χορευτή και χορογράφο σε κάποια παράσταση στο παρελθόν. Αυτή τη φορά έρχεται με μια εντελώς νέα πρόταση που συμβάλλει στο μέλλον του χορού, κάτι που φαίνεται να τον απασχολεί ιδιαίτερα. Υπό την καθοδήγηση λοιπόν του ιδίου και του στενού συνεργάτη Farouk Chaudhry, 2 χαρισματικοί καλλιτέχνες χορογράφοι, η Κινέζα Maya Jilan Dong και ο Ινδονήσιος Ριάντο, θα αναπτύξουν ο καθένας το δικό του χορευτικό σόλο που εμπνέεται από μύθους και τελετουργίες διαφορετικών πολιτισμών. Αυτή την παράσταση θα τις δούμε στις 27 Ιουνίου στην εναλλακτική σκηνή της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Και με την ευκαιρία να σας πω και μερικά λόγια για κάποιες άλλες παραστάσεις. 2 Αντώνιδες από την Κρήτη, μια νέα κατάσταση πραγμάτων όπου μουσική και χορός... Θέλατε να πείτε κάτι? Ποιοι είναι? Ωραία, πείτε μου. Καλά, πού το ξέρατε? Είναι σαν να το γράφει. Ξέρετε κάτι? Θα σας το δώσω τον πόντο, έτσι, επειδή μ' άρεσε που προσπαθήσατε να πατήσετε. Πείτε τα στο μικρόφωνο, να μην τα λέω εγώ. Ξέρετε, επειδή είναι live streaming, ο κόσμος στο σπίτι δεν ακούει. Θα κάνουν μαζί δουλειά στο κανάλι φέτος. Θα κάνουν μαζί δουλειά στο κανάλι οι 2 Αντώνιδες. Κάτι άλλο έχετε να μας πείτε? Θέλετε να διαβάσετε αυτά που μου δώσανε εμένα? Ωραία, τέλεια.
Η κοινή καταγωγή, η παραδοσιακή κριτική μουσική και τα ριζίτικα δημιουργούν ένα θέαμα που συνδυάζει καθαρό αιμοκριτικό γλέντι με τις αρετές μιας σύγχρονης καλλιτεχνικής δημιουργίας ή, όπως το είπε η κυρία, θα κάνουν μαζί παράσταση στο κανάλι. Εντάξει, αυτό είναι το σημαντικό να συγκρατήσετε. Την Παρασκευή 27 Ιουνίου οι δύο Αντώνιδες. Έχω άλλη μία παράσταση να δώσω. Είσαστε έτοιμοι? Ωραία. Η παράσταση είναι το... Δεν μου μιλάτε όμως. Είναι One and One, πάρα πολύ ωραία, της φημισμένης ομάδας χορού από το Ισραήλ Vertigo Dance Company. Είναι ακόμα μια παράσταση για το φετινό φεστιβάλ. Το Time Out έγραψε ότι πρόκειται για μια καλλιτεχνική μάχη που διεγείρει τις αισθήσεις μας. Παρακαλώ, αν γίνεται, να δούμε και το βίντεο. Πάρα πολύ ωραία. Μια πολύ ωραία παράσταση. Περνάμε τώρα στην ερώτηση νούμερο 4. Αυτή η ερώτηση δεν έχει buzzer. Έχετε τα χαρτιά σας μπροστά και αυτό που θα σας ζητήσω είναι να μαντέψετε, να γράψετε ένα νούμερο ουσιαστικά και να προσπαθήσετε να μαντέψετε πόσα παιδιά έχουν συμμετάσχει στις εκδηλώσεις του Summer Nostos Festival από το 2015 έως και σήμερα. Okay. Χρησιμοποιήστε τα χαρτιά σας, μαντέψτε το νούμερο, να σας βοηθήσω, είναι πάνω από 10 άτομα. Εντάξει, οπότε μην μπείτε κάτι κοντά εκεί. Περιμένουμε ένα νούμερο, σε αυτό μέσα έχει τα πάντα, από παιδικές εκδηλώσεις, αθλητικά, παραστάσεις, εργαστήρια, τα τσίρκα, όλα μέσα. Μαντέψτε ένα νούμερο, μία ομάδα έχει γράψει ήδη και οι υπόλοιποι που κάθεστε στις κερκίδες, άμα έχετε κάτι να μας πείτε, μπορείτε να σηκώσετε το χέρι. Λοιπόν, παρακαλώ λίγο να δούμε τις απαντήσεις σας. Λοιπόν, έχουμε απάντηση από την ομάδα νούμερο 2, 5.000. Έχουμε απάντηση από την ομάδα νούμερο 3, η οποία έγραψε πάνω από 100.000. Έχουμε απάντηση, εσείς ακριβώς 100.000. Ακριβώς όμως, έτσι, πάρα πολύ ωραία. Έχουμε 12.000 από τους επόμενους, 250.000. Είσαστε πολύ large, ναι. Έχετε βάλει όλα τα παιδιά της Ελλάδας, εσείς, νομίζω, ό,τι έχει γεννηθεί. Περιμένουμε μερικές ακόμα απαντήσεις. Πάμε, εδώ τι έχουμε. 70.000 και... Είναι λες και είναι δημοπρασία και αγοράζουμε παιδάκια, παιδιά, έτσι το βλέπετε. Είναι 70.000 going once. 500K βάζω, σαν followers. Σαν followers 500K, ναι. Πιανού του Πετρετζίκη, ας πούμε, ναι, τους followers. 500K. K, ναι, της Μενέβου. Τέλεια. Το SNF Run είναι αυτό, το 500K. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν δύο απαντήσεις. Κάποιος από την κερκίδα που θέλει να μαντέψει ένα νούμερο. Οκ, παιδιά, αυτή ήταν η παρουσίαση. Σπίτια μας όλοι τώρα. Η κυρία δεν θέλει να κάτσει άλλο. Λοιπόν, έχουμε 100.000 από εδώ και πάνω από 100.000 εδώ. Okay, οπότε θα ζητήσω από εσάς τους δύο που είσαστε και πιο κοντά να κάνετε άλλη μία πρόβλεψη. Προφανώς είναι πάνω από 100.000 και σίγουρα κάτω από 500.000. Οπότε μία πρόβλεψη για να δούμε πού θα πάει ο πόντος. Ούτε πάνω. Εσείς δεν κάνετε τίποτα, είσαστε εκτός συναγωνισμού. Μία πρόβλεψη. Οι άνθρωποι εδώ έχουν βγάλει εξίσωση. Ωραία, μην το πούμε. Και εδώ τι έχετε. Έχουμε Θυμάστε ότι δεν κερδίζετε τίποτα, μην το φιλοσοφούμε πάρα πολύ. 150.000 και 120.000. Ο πόντος πηγαίνει σε αυτή την ομάδα. Είναι 140.000 τα παιδιά τα οποία έχουν πάρει μέρος και είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο του φεστιβάλ. Παιχνίδι, διασκέδαση και αθλητισμός, ο απόλυτος συνδυασμός του Summer Nostos Festival αυτή και κάθε προηγούμενη χρονιά. Έχει απ' όλα ακροβατικά, ζογκλερικά, μαγικά, τρελές φιγούρες, υπερανθρώπινα σχήματα ανθρώπινων κορμιών στα Circus Outdoor με τον μάγο Mark Mee, τον οποίο συντονίζει το πρόγραμμα. Θα γίνουν μπουγέλα, μαγειροδρομίες, χρώματα, πινκ-πονγκ, πετάνγκ, handball, πολλά πράγματα τέλος πάντων θα γίνουν για τα παιδιά. Το πρόγραμμα αυτό το σχεδιάζει και το υλοποιεί η ομάδα Αναγέννησης και Πρόοδος. Ένα χειροκρότημα για την ομάδα. Και παρακαλώ να δούμε το βίντεο.
Πάρα πολύ ωραία. Περνάμε στην ερώτηση νούμερο 5. Παρακαλώ την προσοχή σας και τα χέρια στα μπάζερ. Ποια από τις παρακάτω χρωματικές επιλογές θα συναντήσουμε στον παραδοσιακό κύβο του Ρούμπικ? A. Λευκό του πάγο, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, μπλε και πορτοκαλί. B. Μπέζ, μαρών, κεραμιδί, βιολετή, γαλάζιο. Πού είμαστε? Εδώ, στην ομάδα νούμερο 2. Γεια σας. Παρακαλώ την απάντησή σας. Το Α. Λευκό του πάγου, κόκκινο. Το C. Πάρα πολύ ωραία. Για λίγο με αγχώσατε ότι το έχει βγάλει μοιραράκι το κύβο του Ρούμπικ. Η απάντηση C, λευκό, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, μπλε και πορτοκαλί είναι η σωστή απάντηση, ο πόντος πηγαίνει σε εσάς και ένα χειροκρότημα στην ομάδα νούμερο 2. Έχουμε μια πολύ ωραία εκδήλωση φέτος. Είναι ο κύβος του Ρούμπικ, ο οποίος έχουμε όλοι αγαπήσει και μας ταλαιπωρεί όλα αυτά τα χρόνια. Καθημερινά στο Φάρος, σπουδαίοι λύτες του Ρούμπικ θα αποκαλύψουν τα μυστικά τους. Θα μάθουμε πώς φτιάχνεται ένα μοσαϊκό από κύβος του Ρούμπικ, κατασκευές από ντόμινο, κάστρα από τραπουλόχαρτα και έργα τέχνης από ανακυκλώσιμα είδη. Και στις 28 Ιουνίου θα έρθει ο ίδιος ο Έρνο Ρούμπικ σε μία από τις σπάνιες εμφανίσεις του για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Το Σάββατο 29 Ιουνίου, λοιπόν, θα δούμε ζωντανά μπροστά στα μάτια μας να διαγωνίζονται οι πιο γρήγοροι λύτες όλου του κόσμου. Ερώτηση νούμερο 6. Τα χέρια στο μπάζερ. Θα ακούσετε ένα ηχητικό απόσπασμα και θα πρέπει να μαντέψετε η σεκάνς ηχητικών εφέ σε ποια εκδήλωση ανήκει. Πάμε παρακαλώ να ακούσουμε τη σεκάνς στον ηχητικό εφέ και όποιος την έχει πατάει μπάζερ. Πάρα πολύ ωραία. Είναι πάλι από την ομάδα νούμερο 2 η σεκάνς αυτή. Συγγνώμη. Σαφάρι στη θάλασσα. Ακούσατε... Έτσι λέγεται η ομάδα. Σαφάρι στη θάλασσα. Για λίγο νόμιζα ότι είναι εκδήλωση του φεστιβάλ και λέω μπράβο. Έχουν βγάλει και τέτοιο πράγμα. Σαφάρι στη θάλασσα, ακούμε την απάντησή σας. Το SNF Run. SNF Run, σωστό. Άλλος ένας πόντος εδώ και χειροκρότημα. Τα ηχητικά εφέ που ακούσατε ήταν από το SNF Run. Ήταν ουσιαστικά μία βουβουζέλα, άλογα που καλπάζουν και κάποιος που σκοτώνει μπεκάτσες. Ήταν ξεκάθαρο το SNF Run, που είναι μια μεγάλη παράδοση, τρέχοντας προς το μέλλον, ένας θεσμός, μια γιορτή του αθλητισμού, ανεξαρτήτως δρομικών επιδόσεων, όλοι μπορούν να πάρουν μέρος. Και κάτι πολύ σημαντικό, μια πρωτοπορία φετινή, είναι ότι οι δρομείς του SNF Run μπορούν με τη συμμετοχή τους να προσφέρουν ένα συμβολικό ποσό για την ενίσχυση ενός μη κυβερνητικού οργανισμού από σχετική λίστα που θα ανακοινωθεί. Με τη συνεισφορά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, το ποσό που θα συγκεντρωθεί θα τριπλασιαστεί. Δηλαδή, αν κάποιος δώσει 5 ευρώ, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος θα προσθέσει 10 ευρώ και τελικά στον οργανισμό θα δοθούν 15 ευρώ, μεγαλώνοντας το δώρο που οι ίδιοι οι δρομείς έχουν προσφέρει. Οι συμμετοχές ανοίγουν 2 Μαΐου και το SNF Run πραγματοποιείται με τη διοργανωτική επίβλεψη της ΑΜΚΕ Αναγέννηση και Πρόοδος. Πάμε τώρα στην ερώτηση νούμερο 7. Εδώ θα σας παίξουμε 4 διαφορετικά ηχητικά αποσπάσματα. Θα είναι 4 αποσπάσματα από γνωστά τραγούδια και θα πρέπει να μας πείτε ποιο είναι το απόσπασμα που θα ακουστεί φέτος λογικά στο φεστιβάλ. Πάμε παρακαλώ να ακούσουμε τα αποσπάσματα. Stop! Παρακαλώ. Δυνατά, Ελευθερία Αρβανιτάκη. Η πρώτη ομάδα που δεν ξέρω πώς λέγεται. Μαντέψατε το τραγούδι. Μείον 10 πόντους. Αποβάλλεστε. Φύγετε τώρα στην εξέδρα, θα έρθει ο κύριος εκεί, ο φίλος μου που δεν ήθελε να πάρει μέρος. Δεν προλάβαμε να συγκεντρώσουμε 10 πόντους. Όχι. Πάμε. Να παίξει το απόσπασμα. Πάλι εσείς. Ποιο τραγούδι? Ποιο τραγούδι? Πάμε να παίξουν τα αποσπάσματα. Δεν ακούω τίποτα. Βάλε το απόσπασμα. Τα έχουνε μπλοκάρει, μην πατάτε. Λοιπόν, πού είμαστε? Εδώ, η ομάδα νούμερο 2. Το τέταρτο. Άλκης Πρωτοψάλτη. Πείτε μας και τι ζώδιο είναι για να πάρετε τον πόντο.
Ζυγός. Τι? 18 Οκτωβρίου. Καλά, ο κύριος έχει ξεφύγει, τον παίρνει τον πόντο αυτή η ομάδα, συγγνώμη. Σχεδόν απειλητικός, παίζει να ξέρει και που μένει. Φοβάμαι. Λοιπόν, Άλκης Πρωτοψάλτη, άλλη μια ανακοίνωση για σήμερα. Ένα χειροκρότημα είναι εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Πρωτοψάλτη, φύγετε γρήγορα, ο κύριος με φοβίζει. Συγγνώμη. Όπα. Καταρχάς πατήσαμε πρώτα τον μπάζερ. Κατά δεύτερον δεν έγινε, ναι. Κατά δεύτερον φώναζα ότι είναι ζυγός, ότι έχει 18 και έχουμε την ίδια μέρα γενέθλια. Παιδιά, εντάξει. Δεν θα τον πάρει ο Γιώργος. Όχι ο Γιώργος. Όχι, μισό. Να μοιραστεί ο πόντος. Να μοιραστεί ο πόντος. Βέβαια, έτσι, παιδιά, αξιοκρατικά. Θέλετε από μισό πόντο ο καθένας. Θέλουμε από 1 πόντο ο καθένας. Από 1 πόντο ο καθένας. Παιδιά, μιας και δεν κερδίζει κανείς, πάρτε από 10 πόντους ο καθένας. Να το γλεντήσετε. Λοιπόν, κυρία Πρωτοψάλτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Κάτι για τη συμμετοχή σας να πούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα ανοίξουμε το φεστιβάλ. Είναι η πρώτη φορά που συνεργάζομαι με το Σταύρος Νιάρχος. Νιώθω πολύ χαρούμενη. Πιστεύω ότι άνθρωποι σαν κι αυτόν γράφουν ιστορία. Λείπουν οι ευεργέτες στη σημερινή εποχή. Ξεκίνησε ένα σπουδαίο έργο τον 20ο αιώνα και προχώρησε στον 21ο. Αυτή η παράσταση, η συγκεκριμένη, το ταξιδεύοντας, έχει μια ιδιαιτερότητα. Εκτός από τα δικά μας αγαπημένα τραγούδια που έχουμε αγαπήσει όλα αυτά τα χρόνια, θα τραγουδήσω και ξένα τραγούδια σε 8 γλώσσες. Είναι από τα τελευταία μου 30 χρόνια που επισκέφτομαι τα θέατρα σε όλο τον κόσμο. Θα τραγουδήσω κινέζικα, αρμένικα, σουαχίλι, γαλλικά, ισπανικά, στην κυπριακή διάλεκτο κλπ. Είμαι πολύ συγκινημένη και πολύ χαρούμενη για αυτή την βραδιά. Ποια είναι η πιο δύσκολη από αυτές τις γλώσσες? Τα ελληνικά, προφανώς. Εκτός από τα ελληνικά, νομίζω ότι είναι τα αρμένικα. Τα αρμένικα, έτσι, όχι τα σουαχίλ, όχι, τα σουαχίλ ήταν οι πιο εύκολοι. Τα αρμένικα μετά είναι τα κινέζικα. Ερχόταν η καθηγήτρια, δεν έφευγε ποτέ. Έτσι. Δεν έφευγε, όχι. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ένα χειροκρότημα. Στις 23 Ιουνίου, λοιπόν, η κυρία Άλκης Πρωτοψάλτη θα είναι μαζί μας. 26 Ιουνίου έχουμε τον κύριο Γιώργο Μαργαρίτη. Ένα χειροκρότημα που είναι. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε και σήμερα μαζί μας. Θα τραγουδήσετε σε πόσες γλώσσες εσείς? Τι θα τραγουδήσω εγώ, Σε πόσες γλώσσες μας ενδιαφέρει να δούμε? Θα θυμίσω μάλλον ένα ρεπερτόριο το οποίο πρώτο έμαθα εκείνα τα χρόνια στην αρχή της καριέρας μου. Για να υπάρχει έκπληξη δεν πρέπει να πω περισσότερα. Τα πάτε όλα. Δεν πρέπει να πω περισσότερα. Δεν έχετε κάνει ούτε Θέλω να δω την νεολαία μας, γιατί αυτή η παράσταση, πώς να την πω, αυτή η γιορτή θα χτυπήσει κόκκινο. Τα πάτε όλα. Εντάξει. Και είμαι πολύ χαρούμενος που γίνονται πάντα τέτοια. Ένα χειροκρότημα. Και έχουμε και στις 29 Ιουνίου την Μαρίνα Σάτι, ένα χειροκρότημα, η οποία δεν μπορούσε να έρθει σήμερα, είναι στο δρόμο και περπατάει και κάνει ένα βίντεο κλιπ. Δεν έχει σταματήσει να περπατάει από τότε η οποία έρχεται τραγουδίστρια και performer που με τις φωνές και κόρες, αυτά τα εκρηκτικά κορίτσια, αναμένεται να σαρώσει τη σκηνή με ήχους παραδοσιακούς και σύγχρονους. Κύριε Μουχταρίδη, όλα εντάξει? Πείτε άμα είναι. Περιμένουμε. Λοιπόν, στη σκηνή του καναλιού τώρα, 28 Ιουνίου, θα σας περιμένει το Ethnic Jazz Group του τζασίστα Μιχάλη Καλκάνη, που έχει δημιουργήσει μια ξεχωριστή παράσταση μαζί με τον Ναντισάνα από τη Σιβηρία, με video art. Μπράβο, ένα χειροκρότημα. Ο κοσμοπολίτης συνθέτης Περικλής Κανάρης, που αν και ζει στη Νέα Υόρκη, σκέφτεται, επισκέπτεται και εμπνέεται από την Ελλάδα. Ένα χειροκρότημα. 25 Ιουνίου στην εναλλακτική σκηνή της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, το κουαρτέτο εγχόρδων Τετρακτής,
με κλασικά αριστουργήματα αλλά και σύγχρονες μουσικές αναζητήσεις. Τέλος, οι μουσικές βραδιές του φετινού Summer Nostos Festival ολοκληρώνονται με μια ηλεκτρική συναυλία πάρτι στο Ξέφωτο με τους απόφοιτους του School Wave Apollo Arezzo, Δανάη Νίλσεν και Astralot. Όλες τις πληροφορίες φυσικά στο site του φεστιβάλ. Πάμε τώρα στην ερώτηση νούμερο 8. Έχουμε το σκόρος τώρα πώς είναι, για να δω λίγο. Τι έχουμε? Έχουμε ομάδα νούμερο 1, η οποία έχει συγκεντρώσει 0 πόντους, ομάδα νούμερο 2, 2 πόντους, ομάδα νούμερο 3, 4 πόντους, οι ομάδες 4-5 τίποτα, η ομάδα 6 1 και η ομάδα 7 1. Και εσείς φυσικά έχετε και τα bonus 10 πόντους, που δεν τα ξεχνάμε εννοείται, και σας βάζει την κλήρωση για τις συσκευές Ben Ruby, έτσι, το θυμόμαστε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ερώτηση νούμερο 8. Το πλυντήριο, φυσικά. Ράκης Πετράκης επίσης ήταν εδώ. Τι σχέση έχει η Ωρέλια Τιερέ με τον εικονιζόμενο? Α. Κόρη, Β. Τρίτη ανιψιά, Σ. Μητέρα. Ποιος? Πού είμαστε? Εδώ, γεια σας, παρακαλώ. D. Εγγονή. Θέλουμε ζώδιο, ημερομηνία γέννησης. Από εσάς δεν περιμένω τίποτα λιγότερο. Είναι σωστή απάντηση. D. Εγγονή, ένα χειροκρότημα. Ένα μοναδικό πραγματικά θέαμα, 26 Ιουνίου στο Summer Nostos Festival. Δημιουργός του η Βικτόρια Τιερέ Τσάπλιν, κόρη του Τσάρλι Τσάπλιν, με πρωταγωνιστές την κόρη της Ωρέλια, εγγονή, όπως είπατε, του Τσάρλι Τσάπλιν, και τον Τζέιμι Μαρτίνες. Ένα απίστευτο έργο που ακροβατεί μεταξύ πραγματικότητας, ονείρου και φαντασίας, με έντονες εικαστικές αναφορές. Ετοιμαστείτε να γνωρίσετε ένα νέο τόπο, σουρεαλιστικό, φτιαγμένο από τα υλικά της μαγείας με το μοναδικό τρόπο των Τσάπλιν. Και πάμε τώρα στην ερώτηση 9. Πριν σας διαβάσω την ερώτηση, παρακαλώ να δείξουμε ένα βίντεο για να πάρετε κάποιες πληροφορίες που θα σας χρειαστούν στην ερώτηση. Λοιπόν, η ερώτηση. Ποια βελγική μπάντα μοιράζεται το ίδιο όνομα με αθηναϊκό εστιατόριο? Αλφα, Νοέλ, Μπαλτάζα. Δεν προλαβαίνω! Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, η ομάδα νούμερο 2, η οποία νομίζω εκτός από καταπληκτικές γνώσεις πρέπει να έχει απίστευτα αντανακλαστικά. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, ομάδα νούμερο 2, ποια είναι η απάντησή σας? Το Β είναι Μπαλτάζαρ. Το Β Μπαλτάζαρ είναι σωστή η απάντηση. Ένα χειροκρότημα. Β Μπαλτάζαρ είναι η σωστή απάντηση. Στη σκηνή στο κανάλι φιλοξενεί και φέτος τα πιο ιδιαίτερα live του Summer Nostos Festival, 25 Ιουνίου. Baltazar με το νέο τους δίσκο Fever, 24 Ιουνίου η Soap and Skin ή αλλιώς Anja Plaschk, που έχει χαρακτηριστεί από το γερμανικό Der Spiegel ως το παιδί θαύμα της πειραματικής pop με νέο άλμπουμ. Μόνος χειροκροτάς, μπράβο. Είναι ο μοναδικός θαυμαστής στην Ελλάδα, θα είναι εκεί, θα δώσει το παρόν. Μετά έχουμε 29 Ιουνίου η L.E.J, το γυναικείο τρίο από τη Γαλλία με εκατομμύρια views στο διαδίκτυο. 26 Ιουνίου ο βραβευμένος νοτιοαφρικάνος Νακχάνι, που πρέπει να γνωρίσετε καθώς πρόκειται για ένα ξεχωριστό παράδειγμα καλλιτέχνη που ξεπέρασε το φόβο, αγκάλιασε τη σεξουαλικότητά του, έγινε pop και social icon στη χώρα του και δημιούργησε ένα αριστουργηματικό άλμπουμ. Επίσης, μερικά ακόμα μουσικά ονόματα. Στην εναλλακτική σκηνή της εθνικής λυρικής σκηνής, η Ρίτα Wilson, παρακαλώ. Τη γνωρίζουμε ως ηθοποιό και παραγωγό μεγάλων ταινιών, αλλά εδώ έρχεται για live στις 29 Ιουνίου με τα δικά της τραγούδια. Και τέλος, στις 29 και 30 Ιουνίου, η μοναδική ομάδα των Choir επιστρέφει στο Summer Nostos Festival, προσκαλώντας μας να συμμετάσχουμε σε μια διαπολιτισμική χοροδία. Και μιας και μιλάμε για μεγάλους καλλιτέχνες, έφτασε εδώ στην παρέα μας και η κυρία Μαρίνα Σάτη, από ό,τι μου είπανε. Πού είναι? Εδώ είναι, τέλεια. Περπατούσατε, φτάσατε, όλα καλά, τέλεια. Έχετε και ένα μικρόφωνο. Καθίσατε στην ομάδα των παιδιών εκεί, οπότε μπορείτε να πάρετε και μέρος. Γεια σας. Καλησπέρα. Μιλήσαμε πριν με την κυρία Πρωτοψάλτη και τον κύριο Μαργαρίτη και θα είσαστε κι εσείς φέτος στο φεστιβάλ, έτσι, με την ομάδα σας, να παρουσιάσετε κάτι. Θα τα πω εγώ, μην αγχώνεστε, όλα καλά. Όποτε θέλετε με διακόπτετε. Ωραία τα λέτε, ωραία τα λέτε. Κάτι κάποιο spoiler, κάτι να περιμένουμε. Είναι μία πιο εξελιγμένη μορφή του Γιάλα που κάναμε στο παρελθόν. Θα είναι οι φωνές στο πολυφωνικό group που έχω με τα κορίτσια. Μία μεγάλη χοροδία που λέγεται Κόρες, πια 50 κορίτσια,
πολλά κορίτσια που θα χορεύουν, πολλοί guest, ένα γκρουπ καρακοστάδες που παίζουν ζουρνάδες και νταούλια, μία κοπέλα από την Αφρική, τέλος πάντων, να μην λέω, να λέω, δεν ξέρω, λέω, ναι. Afro House είναι το στυλ που παίζει. Ένα μεγάλο σχήμα βραζιλιάνικων κρουστών. Γενικώς ένα μεγάλο πάρτι με πολλά στοιχεία και guests και φίλους και, και μουσική και χορό από όλο τον κόσμο. Τέλεια. Ακούγεται καταπληκτικό, θα είμαστε όλοι και πολύ εκεί. περπάτημα. Πάρα πολύ περπάτημα. Έχει και ποδήλατα εδώ για το επόμενο βίντεο κλιπ, τα οποία δίνουν, άμα θέλετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Έχουμε άλλες 3 ερωτήσεις, οπότε τώρα είναι η ευκαιρία σας για να κερδίσετε πόντους και να κερδίσετε το σεβασμό όλων μας, πάνω απ' όλα. Ερώτηση και το πλυντήριο. Ερώτηση νούμερο 10. Σε ποια εκδήλωση του Summer Nostos Festival θα συναντήσουμε ονόματα καλλιτεχνών όπως Slickback, MC Joe και Duke, Katu Diosis και Authentically Plastic. Πάλι εσείς μπορείτε οι υπόλοιποι να φύγετε όποτε το νιώσετε. Δεν υπάρχει. Κάτι έχει γίνει εδώ πέρα. Παρακαλώ, η απάντησή σας. Out of Africa. Ναι, λείπει κάτι από την απάντησή σας. Δεν ξέρω αν μπορώ να τη δεχτώ. Να το δώσω. Δεν ξέρω, προσπαθώ να πρημοδοτήσω τις άλλες ομάδες, γι' αυτό το κάνω. Καταλαβαίνετε. Out of Africa. Σωστή απάντηση. Out of Africa DJ sets. Πολύ σωστό. Κάθε χρόνο οι νύχτες του Summer Nostos Festival κλείνουν με εκρηκτικά DJ sets με τους ιδανικούς παραγωγούς DJ πίσω από τα decks. Θα μάθετε πολύ περισσότερα μετά από την καλλιτεχνική διευθύντρια, κυρία Πασχάλη, η οποία θα έρθει εδώ πέρα και θα σας τα εξηγήσει όλα. Αυτοί οι καλεσμένοι έρχονται από Ουγκάντα, Τανζανία και Κένια, 3 πιο αναπτυγμένες χώρες από την Ελλάδα. Και έρχονται εδώ ως καλεσμένοι του φετινού Summer Nostos Festival σε συνεργασία με το Nyege Nyege Festival. Πάμε στην ερώτηση νούμερο 11. Χέρια στα μπάζερ, παρακαλώ. Ελάτε, συγκεντρωθείτε, γιατί αλλιώς θα το πάρει πάλι η ομάδα νούμερο 2. Κλείστε το μπάζερ της ομάδας νούμερο 2. Ακυρώστε τους. Ποιοι από τις παρακάτω θα συμμετάσχουν στο φετινό συνέδριο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος? A. Ο αρχιτέκτονας ιστορικής προεκλογικής εκστρατείας του Μπαράκ Ομπάμα για την ενεργοποίηση της συμμετοχής των πολιτών στα κοινά, Marshall Gans. B. Η νομική σύμβουλος. Δόξα τω Θεώ, δεν είναι ομάδα 2. Παρακαλώ. Το τι να πω μου λένε. Το τι. Το τι να πείτε και σας το λένε σωστά. Ένα χειροκρότημα. Είναι όλοι οι παραπάνω. Είναι και η νομική σύμβουλος που οργάνωσε τη γενικευμένη αντίδραση στο διάταγμα του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ και ο διάσημος νοτιοαφρικανός εικαστικός και σκηνοθέτης και ένας από τους σπουδαιότερους καλλιτέχνες της εποχής μας, William Kendridge. Αυτοί φυσικά είναι 3 από τους 40 και παραπάνω ομιλητές που θα έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε στο φετινό συνέδριο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Και πάμε στην ερώτηση νούμερο 12. Ίσως η πιο δύσκολη ερώτηση αυτού του quiz και γι' αυτό αξίζει 10 πόντους και μπορεί να ανατρέψει τα πάντα. Αφήστε με να ολοκληρώσω τις πιθανές απαντήσεις και μετά πάρτε θέση για το δικό σας καλό, γιατί πρέπει να τις ακούσετε όλες. Ποιος διοργανώνει το Summer Nostos Festival? A. Το Νιάρχιο. B. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. C. Όχι. Το έχεις? Ναι. Είσαι σίγουρος? Άμα πεις τη σωστή απάντηση, έχει και άλλες 2 follow-up questions. Πάμε, ξεκινάμε. Ποια είναι η σωστή απάντηση? Είναι το Β, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Σωστή απάντηση, ένα χειροκρότημα. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μία ερώτηση πάρα πολύ σημαντική και τώρα έρχεται follow-up question. Ωραία. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, λοιπόν, πού διοργανώνεται το φεστιβάλ? Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ή αλλιώς... Πάρα πολύ ωραία. Και τελευταία ερώτηση για τους 10 πόντους. Συγκεντρώσου. Είναι το πιο σημαντικό. Έτοιμο. Πού ανήκει το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος? Στο Ελληνικό Δημόσιο. Ναι ρε, πάμε ένα χειροκρότημα. 3 στα 3. Μπράβο. Πρέπει να δουλεύεις λογικά κάπου εκεί μέσα. Ούτε οι άνθρωποι που δουλεύαν δεν τα ξέρουν αυτά.
Αυτές είναι οι 3 σωστές απαντήσεις. Μπράβο, πραγματικά. Είναι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο οργανώνει το φεστιβάλ. Γίνεται στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και αυτά όλα ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Δεν είναι όλα τα παραπάνω τα ίδια, οπότε εσείς που έχετε και την ευκαιρία να επηρεάσετε κόσμο, προσπαθήστε να τα ξεκαθαρίσετε. Αυτή ήταν η τελευταία μας ερώτηση. Το Summer Nostos Festival το διοργανώνει, το φαντάζεται, το υλοποιεί, κοιμάται και ξυπνάει μαζί του η ομάδα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Μαζί φυσικά με την πολύτιμη βοήθεια πολλών φίλων και συνεργατών του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, την αναγέννηση και πρόοδο, τους πολλούς ακόμα εκατοντάδες ακούραστους ανθρώπους που βάζουν ο καθένας το λιθαράκι του για αυτή τη μεγάλη διοργάνωση και τους εκατοντάδες χαμογελαστούς εθελοντές, μερικοί από τους οποίους είναι σήμερα μαζί μας. Ένα χειροκρότημα και για τους εθελοντές. Αυτό ήταν το quiz. Ελπίζω πραγματικά να διασκεδάσατε. Έχει έρθει η ώρα τώρα να αναγγείλουμε την νικήτρια ομάδα. Η ομάδα που κερδίζει... Ναι, η ομάδα που κερδίζει είναι η ομάδα νούμερο 3, η γαλάζια φάλαινα και κυρίως ο κύριος. Και φυσικά μαζί και εσείς, εννοείται. Τα πυροτεχνήματα είναι για όλους σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παίξατε. Συνεχίζουν από πίσω με τα πυροτεχνήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παίξατε και που ήσασταν εδώ μαζί μας. Συνεχίζουμε τώρα και θέλω να δώσετε ένα πάρα πολύ ζεστό χειροκρότημα για να καλέσουμε στη σκηνή την καλλιτεχνική διευθύντρια του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, την κυρία Μίλη Πασχάλη. Παρακαλώ, ένα χειροκρότημα. Έλα, Μίλη. Πάμε. Τέλεια. Δεν φεύγω εδώ. Η Μίλη ήρθε να το γιορτάσει ντυμένη στα μαύρα. Μίλη. Γιατί νομίζω έκανες χιούμορ πριν, στην τελευταία ερώτηση. Τι εννοείς? Είπες ότι όλα τα προηγούμενα, όλοι οι οργανισμοί ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Όχι όλοι οι οργανισμοί ανήκουν στο ελληνικό. Είπα κάτι λάθος, Ναι. Τέλεια. Ποια είναι η σωστή απάντηση? Τι είπα? Είπα ότι ανήκει στο ελληνικό δημόσιο. Όλα το τα κούπωσε, ναι. Είπε όλα τα παραπάνω. Όχι, είπα... Εκτός από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, λοιπόν, όλα τα υπόλοιπα ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Εντάξει. Όλα, τα πάντα, παιδιά, κι εσείς. Συγγνώμη για το λάθος αυτό, αλλά ο κύριος νομίζω ήξερε τι εννοούσα, έτσι. Ωραία. Φεύγω. Τέλεια. Καλή συνέχεια, παιδιά. Τώρα, μετά από μια τέτοια παρουσίαση, ειλικρινά νιώθω λίγη, κύριε Φυσφή. Επίσης, έκανε χιούμορ λίγο νωρίτερα που σας είπε ότι θα πω πολύ περισσότερα και αναλυτικότερα κάποια πράγματα. Έκανε μια εξαιρετική παρουσίαση του βασικού κορμού των εκδηλώσεων του Summer Nostos Festival. Αυτό που θέλω εγώ να προσθέσω για πολύ λίγα λεπτά, ας πούμε ένα δεκάλεπτο θα σας κουράσουμε ακόμα, είναι αναφορά σε κάποιες εκδηλώσεις οι οποίες δεν μπόρεσαν να μπουν στο quiz. Πριν ξεκινήσω όμως, να ευχαριστήσω, όπως ευχαριστήσει και ο Λάμπρος, όλους τους συνεργάτες, αλλά κυρίως τους καλλιτέχνες. Αυτός είναι ο ρόλος μου, άλλωστε. Ο αριθμός φέτος η συμμετοχή των καλλιτεχνών είναι αριθμός ρεκόρ. 742 Έλληνες και ξένοι καλλιτέχνες συμμετέχουν. Τους ευχαριστούμε πολύ. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορέσουμε να χτίσουμε αυτό το μαραθώνιο εκδηλώσεων. Θα ξεκινήσω με μία σύντομη αναφορά στις μεγάλες παραγωγές στις αίθουσες της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Οι μεγάλες μας παραγωγές, ξεκινώντας φέτος με μία διεθνή παραγωγή, είναι το Τρίπτυχ, ένα σκηνικό θέαμα που θα κάνει την πρεμιέρα του στην Ευρώπη, στην Αθήνα, στις 26 Ιουνίου, στην αίθουσα Σταύρος Νιάρχος. Ενώ έχουν προηγηθεί, μέχρι να φτάσει δηλαδή στην Αθήνα, έχουν προηγηθεί παραστάσεις σε σημαντικούς πολιτιστικούς οργανισμούς και φεστιβάλ της Αμερικής, όπως το Disney Hall στο Los Angeles που έγινε και η πρεμιέρα, το Big Ears Festival, από εκεί ταξιδεύει στο Kennedy Center της Ουάσιγκτον και στο BAM της Νέας Υόρκης. Έχουμε την τύχη να έχουμε ένα μικρό ηχητικό απόσπασμα για να πάρετε μία γεύση από αυτό το έργο, λεπτομέρειες για το οποίο θα σας πω σε λίγα λεπτά.
έργο αυτό είναι εμπνευσμένο από τη ζωή και το έργο του Robert Mapplethorpe, του φωτογράφου, που χάθηκε πολύ νέος, στα 42 του χρόνια. Φέτος συμπληρώνεται 30 χρόνια από το θάνατο του Mapplethorpe, κεντρικός και αυτοβιογραφικός καλλιτέχνης της αμερικανικής avant-garde. Ο συνθέτης Bryce Dessner και γνωστός ως frontman του συγκροτήματος The National, ο λιμπρετίστας Cord Arik των Tuttle και η ανερχόμενη θεατρική σκηνοθέτης από τη Νέα Υόρκη Kaneja Sal, σε συνεργασία με το φωνητικό σύνολο Roomful of Teeth και το ελληνικό μουσικό σύνολο Ergon Ensemble, θα παρουσιάσουν με ένα θεατρικό τρόπο και θα καλέσουν με τον τρόπο αυτό τους ακροατές όχι μόνο να προσέξουν, αλλά και να συμμετάσχουν στο έργο του Mapplethorpe. Μέσω της μουσικής, μία γεύση πήρατε μόλις πριν, και των προβολών, συχνά τολμηρών ή έντονα σεξουαλικών εικόνων, αυτό το πρωτοφανές έργο επιτρέπει στο ακροατήριο να δει μέσα από την ατρόμητη και επιδραστική ματιά του Mapplethorpe το πώς οι άνθρωποι φαίνονται, αγγίζουν, αισθάνονται, τραυματίζουν και αγαπούν ο ένας τον άλλον. Το τρίπτυχο είναι μία συμπαραγωγή της εταιρείας παραγωγών Archetype από τη Νέα Υόρκη και του Robert Mapplethorpe Foundation και είναι μία συνανάθεση μεγάλων οργανισμών και ιδρυμάτων, όπως η Φιλαρμονική του Λος Άντζελες, το Πανεπιστήμιο Μίσιγκαν, η Όπερα του Σινσινάτι, το Kennedy Center της Ουάσιγκτον και μεταξύ αυτών του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος με την αποκλειστική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Η επόμενη μεγάλη παραγωγή, την οποία θα παρακολουθήσουμε στην αίθουσα Σταύρος Νιάρχος, είναι η Μύδια, η οπερέτα του Νίκου Κυπουργού από τον κύκλο της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, Opera Restart, για 2 παραστάσεις, στις 27 και στις 28 Ιουνίου. Βασισμένη στη σατυρική μύδια του Μπόστ, ο Νίκος Κυπουργός συνθέτει τη μουσική και μαζί με τη Λένα Κιτσοπούλου γράφουν το ποιητικό κείμενο. Η σκηνοθεσία είναι του Γιάννη Σκουρλέ, των Bijou Decant, όπως επίσης και τα σκηνικά. Και στους πρωταγωνιστικούς ρόλους η Τζούλια Σουγκλάκου, ο Χάρης Ανδριανός, ο Δημήτρης Παξόγλου και η Μαρίσια Παπαλεξίου. Άλλη μια μεγάλη και σημαντική συναυλία που θα έχουμε τη χαρά να παρακολουθήσουμε στην αίθουσα Σταύρος Νιάρχος στις 30 Ιουνίου, την τελευταία μέρα του φεστιβάλ, είναι αυτή της Λίζα Χάνιγκαν και των Stargaze. Η Λίζα Χάνιγκαν είναι Ιρλανδή τραγουδίστρια και προφανώς θα τη γνωρίζετε ως τη Μούσα, πρώην σύντροφο του επίσης Ιρλανδού και πολύ αγαπημένου στην Ελλάδα για 5 χρόνια, του συνθέτη Damien Rice, και μαζί με τη μουσική κολεκτίβα Ευρωπαίων Μουσικών Κλασικής Μουσικής υπό τη διεύθυνση του André de Rieder, του Stargaze δηλαδή, θα παρουσιάσουν τραγούδια από τους 3 τελευταίους δίσκους της Χάνιγκαν. Η Stargaze, για να σας πω 2 λόγια και για εκείνους, είναι ένα σύνολο κλασικής μουσικής παιδείας, που όμως μετρά πολλά χρόνια συνεργασιών με σπουδαία ονόματα της μουσικής σκηνής, όπως ο Νίλς Φαράμ, η Τζούλια Χόλτερ και ο Λί Ρανάλντο των Sonic Youth. Τις παραστάσεις στην αίθουσα Σταύρος Νιάρχος για το φεστιβάλ θα ανοίξουν οι Show Percussion στις 23, Κυριακή 23 Ιουνίου. Πρόκειται για ένα διάσημο κουαρτέτο κρουστών από τη Νέα Υόρκη, με την ακαταμάχητη σκηνική παρουσία. Το πολύ ενδιαφέρον με τους Show Percussion και αυτό που τους κάνει ακαταμάχητους και απολαυστικούς είναι το ότι πολλά από τα όργανα που χρησιμοποιούν είναι εργαλεία καθημερινής χρήσης, με τα οποία όμως δημιουργούν ήχους μαγικούς. Θα παρουσιάσουν μια επιλογή έργων σύγχρονων συνθετών, όπως το Music for Woods and Strings του Bryce Dessner, ξανά, ένα συναρπαστικό έργο το οποίο γράφτηκε για ένα πολύ πρόσφατα εφηβρημένο μουσικό όργανο, ένα είδος εγχόρδου, το chord stick. Μία παραγωγή στην οποία δεν μπορούσαμε να αναφερθούμε στο παιχνίδι και που θα παρουσιαστεί την Παρασκευή 28 Ιουνίου στην εναλλακτική σκηνή είναι το Her Mind's Eye. Εμπνευσμένος από το μύθο της Πανδώρας, της πρώτης θνητής γυναίκας, όπως περιγράφεται στα έργα και οι μέρες του Ησιώδου, ο Αλέξανδρος Τσολάκης δημιούργησε μια λυρική παράσταση, την οποία επίσης σκηνοθετεί και για την οποία επίσης δημιουργεί εικαστικές συνθέσεις και ατμόσφαιρες. Το πρωτότυπο αυτό έργο, που είναι ανάθεση του Summer Nostos Festival, πλαισιώνει φωνητικά το σύνολο Πλιάδες, σε μουσική της Εύης Νάκου και της Βασούλας Δελή, ενώ τη χορογραφία υπογράφει η Αμάλια Μπένετ. Ο Τσολάκης, που ζει και εργάζεται στο Λονδίνο, έχει ήδη συνεργαστεί με σημαντικούς φορείς, όπως η Εθνική Όπερα του Μονάχου, το Royal Academy, το Barbican Center, η Massive Attack, μεταξύ άλλων, ή το Fondation Cartier. Και μέχρι το 2018 ήταν ο διευθυντής του United Visual Artists του Λονδίνου. Μεγάλη αναφορά έκανε ο Λάμπρος για τα DJ sets
για το πρόγραμμα Out of Africa. Οπότε έχετε μάθει τα περισσότερα σχετικά με αυτό, αλλά θέλω να προσθέσω μόνο κάτι που το τονίζουμε, φροντίζουμε να το τονίζουμε κάθε φορά για το φεστιβάλ. Κεντρικό στοιχείο του φεστιβάλ μας είναι η ανάδειξη της πολυπολιτισμικότητας και του παγκόσμιου μουσικού πλούτου. Εδώ δεν χωρούν αποκλεισμοί, αντίθετα όλα τα μουσικά είδη βρίσκουν σκηνή και κοινό για 8 μέρες του Ιουνίου. Έτσι, η ηλεκτρονική μουσική για 4 βαράδια στη σκηνή του καναλιού θα απολαύσουμε για την ηλεκτρονική μουσική, θα απολαύσουμε τις μεταμεσονύχτες ώρες, 4 sets, που κινούνται στα οικεία και στα όχι τόσο οικεία όρια του είδους. Όπως για παράδειγμα η Σιγγέλη. Με 300 beats το λεπτό, η Σιγγέλη είναι ένα, όπως λέει η Guardian, από τα πιο ακραία είδη ηλεκτρονικής μουσικής. Θα μπορούσε να είναι η πιο φρενήρης μουσική του κόσμου. Στο Dar es Salaam, από όπου ξεπήδησε το είδος αυτό, οι παραγωγές της Σιγγέλη εξηγούν στο ίδιο άρθρο της Guardian ότι η μουσική αυτή βοηθάει τους νέους να οικοδομήσουν μια πιο αισιόδοξη και καλύτερη ζωή. Εκπρόσωποι της Σιγγέλη φέτος είναι το ντουο MC Joe και Duke, ενώ επιπλέον στην ίδια σειρά θα φιλοξενήσουμε και δύο ιδιαίτερες παραγωγούς, την ακτιβίστρια και queer Authentically Plastic και την εξωστρεφτή Κάτου Διώσης, δύο χαρακτηριστικές περιπτώσεις προοδευτικών DJs από την Ανατολική Αφρική, οι οποίες μαζί με τον Slickback, ο τέταρτος DJ από την Αφρική, και τους MC Joe and Duke, σαρώνουν κυριολεκτικά τα μεγάλα φεστιβάλ ηλεκτρονικής μουσικής της Ευρώπης σε αυτόν τον καιρό. Ένα preview των καλοκαιρινών DJ sets θα έχουμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε στις 16 Μαΐου, στο πλαίσιο της μηνιαίας σειράς των εκδηλώσεων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος με τον τίτλο «Διάλογοι», στη Δημοτική Αγορά Κυψέλης. Η Άννα Κίνθια Μπουσδούκου θα συντονίσει τη συζήτηση μεταξύ εκλεκτών καλεσμένων που θα έχει θέμα τι άλλο, την πιο ποικιλόμορφη ήπειρο, την Αφρική. Για την επόμενη παραγωγή που επιστρέφουμε στην αίθουσα Σταύρος Νιάρχος, καταρχήν είμαι πολύ χαρούμενη γιατί δεν πρόλαβε να μου κλέψει έναν αριθμό ο Λάμπρος Φυσφής. Είναι η πιο πολυπληθής παραγωγή του φεστιβάλ. Στις 29 Ιουνίου θα απολαύσουμε στη σκηνή της αίθουσας Σταύρος Νιάρχος τη χοροδία των αποφύτων του Πανεπιστημίου Yale, 125 χοροδοί, μαζί με την Ορχήστρα Ακαδέμικα Αθηνών, 47 μουσικοί, και 80 νέους μουσικούς και χοροδούς από το El Sistema Greece. Συνολικά 252 καλλιτέχνες επί σκηνής. Νομίζω είναι ό,τι μεγαλύτερο έχουμε παρουσιάσει αυτά τα χρόνια. Με έργα Μπράμς και Θεοφανίδη, και φαντάζομαι ότι όλοι θα βρεθούμε εκείνη την ημέρα στην αίθουσα, θα ζήσουμε μια ανεπανάληπτη μουσική εμπειρία. Το επόμενο έργο ανήκει στην κατηγορία των δραστηριοτήτων για οικογένειες και παιδιά, για 5 παραστάσεις από τις 23 έως και τις 27 Ιουνίου στη νέα μας σκηνή στο Λαβύρινθο. Μικροί και μεγάλοι θα παρακολουθήσουν μια συναρπαστική περιπέτεια με πρωταγωνιστές 2 τολμηρά πιόνια μιας κακέρας. Πρόκειται για το έργο «Οι δραπέτες της κακέρας», ένα ονειρόδραμα σε μουσική του Γιώργου Κουρουπού, ο οποίος βρίσκεται μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κουρουπέ. Και λιμπρέτο του Ευγένιου Τριβιζά. Η σκηνοθεσία είναι της Ζωής Χατζιαντονίου, ενώ στους πρωταγωνιστικούς ρόλους έχουμε εκλεκτούς τραγουδιστές, όπως τη Μυρτώ Παπαθανασίου, τον Τάση Χριστογιαννόπουλο, την Ειρήνη Καράγιανη, τον Τάσο Αποστόλου, τον Γιάννη Καλίβα και τη Χρύσα Μαλιαμάνη. Θέλω τέλος να σταθώ ιδιαίτερα στο πρόγραμμα των εικαστικών που παρουσιάζουμε αυτόν τον Ιούνιο στο Νόστος. Πέρα από το έργο του Μπρεάν Ίνο, για το οποίο ακούσατε λίγο πριν, αλλά θα σας πω και 2 ακόμα λόγια παρακάτω, είμαστε ενθουσιασμένοι γιατί φέτος στη σειρά αυτή περιλαμβάνεται μία έκθεση από έργα 60 νέων καλλιτεχνών, οι οποίοι συμμετείχαν στο πρόγραμμα οικονομικής στήριξης της Artworks. Η Artworks δημιουργήθηκε το 2017 με πρωτοβουλία και ιδρυτική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, με κεντρική δραστηριότητα το πρόγραμμα υποστήριξης καλλιτεχνών Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Το πρόγραμμα αυτό προσφέρει οικονομική στήριξη αφενός, αφετέρου έχει και ένα πιο σημαντικό στόχο να αξιοποιήσει τις βέλτιστες πρακτικές που υλοποιούνται στο εξωτερικό προς όφελος των νέων καλλιτεχνών της Ελλάδας. Τον περασμένο χρόνο η Artworks βράβευσε 60 καλλιτέχνες, 45 εικαστικούς, 15 κινηματογραφιστές,
ώστε να συνεχίσουν για να δημιουργούν και να θέτουν κέρια ερωτήματα μέσα από το έργο τους. Τα έργα αυτών των καλλιτεχνών θα εκτεθούν σε χώρους κλειστούς και ανοιχτούς του Κέντρου Πολιτισμού για το σύνολο του φεστιβάλ των 8 ημερών, από τις 10 το πρωί ως τη 1 το βράδυ. Ενημερωτικά, ήδη άνοιξε το δεύτερο πρόγραμμα της Artworks, το οποίο για το 2019 θα βραβεύσει ακόμα περισσότερους καλλιτέχνες, 80 αυτή τη φορά, από το χώρο των τεχνών, από τη ζωγραφική, γλυπτική, χαρακτική, φωτογραφία, εγκαταστάσεις, performance, εικαστικά, βίντεο, πολλαπλά και νέα μέσα, ψηφιακές μορφές τέχνης, μέχρι την κινούμενη εικόνα του χώρου και την επιμέλεια εικαστικών εκθέσεων. Ήθελα να επανέλθω στα 2 ονόματα τα οποία σας αποκαλύψαμε μέσα από το παιχνίδι και τα οποία δεν είχαμε ανακοινώσει με το υπόλοιπο line-up στις αρχές του Ιανουαρίου. Το ένα είναι φυσικά η κυρία Πρωτοψάλτη, η οποία θα ανοίξει το φεστιβάλ στις 23 Ιουνίου. Το δεύτερο όνομα ήταν αυτό του Brian Eno, ένα από τα πιο σημαντικά ονόματα της παγκόσμιας μουσικής σκηνής. Ο σπουδαίος αυτός καλλιτέχνης θα συμμετάσχει στο Νόστος με την πολυμεσική έκθεση Παύλα εγκατάσταση 77 Million Paintings, που παρουσιάστηκε πρώτη φορά στο Τόκιο το 2006 και μέχρι τώρα έχει φιλοξενηθεί σε περισσότερα από 30 μουσεία, φεστιβάλ, γκαλερία ανά τον κόσμο. Τα 77 εκατομμύρια έργα τέχνης είναι 77 εκατομμύρια πιθανοί συνδυασμοί. Η εγκατάσταση του Ίνο είναι ένα γνήσιο παράδειγμα της generative art, της παραγωγής έργων τέχνης δηλαδή, που ορίζονται και δημιουργούνται αλγοριθμικά. Το οπτικό κομμάτι συνοδεύει το soundtrack, μια ambient μουσική που έχει συνθέσει ο ίδιος ο Ίνο, και αυτά τα 2 στοιχεία, ο συνδυασμός, μπορούν να παρασύρουν το θεατή σε μια πολύ βυθιστική, θα λέγαμε, εμπειρία. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να επαναλάβω ότι το φεστιβάλ ανοίγει το απόγευμα της Κυριακής 23 Ιουνίου και κλείνει τα μεσάνυχτα της Κυριακής 30 Ιουνίου. Για 8 μέρες και νύχτες εκμεταλλευόμαστε όλους τους χώρους του Κέντρου Πολιτισμού. Λειτουργούν συνολικά 5 σκηνές, εντός και εκτός των κτηρίων, της Εθνικής Βιβλιοθήκης και της Λυρικής, αλλά και περιφερειακά του πάρκου. Ο αριθμός των εκδηλώσεων είναι μεγάλος, γι' αυτό το μοιράσαμε με το παιχνίδι και με αυτή τη σύντομη παρουσίαση. Θα λάβετε όλες τις πληροφορίες στο δελτίο τύπου που θα σας σταλεί και θα σας δοθεί αμέσως μετά, ενώ το κλασικό βιβλιαράκι, ο κατάλογος του φεστιβάλ, θα είναι και ο χρηστικός σας οδηγός. Πριν τις ευχαριστίες, ήθελα να καλέσω την συνάδελφο Ελένη Σαλούτσι, η οποία θα σας πει λίγα λόγια για το συνέδριο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα σας κουράσω. Λίγα λόγια, γιατί ούτως ή αλλιώς και όλους τους ομιλητές του συνεδρίου και όλες τις σχετικές πληροφορίες μπορείτε να τις βρείτε στο site του festival snffestival.org. Όπως αναφέραμε και πριν, το Διεθνές Συνέδριο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος λαμβάνει χώρα στο πλαίσιο του φεστιβάλ. Είναι η 8η χρονιά που πραγματοποιείται φέτος. Τα τελευταία 7 χρόνια έχουμε αναλύσει ζητήματα όπως η οικονομική κρίση, η προσφυγική κρίση, η βιωσιμότητα, η ανατροπή. Και όλο αυτό το διάστημα παρατηρήσαμε ότι το συνέδριο έχει λάβει το ενδιαφέρον από κόσμο ο οποίος δεν ασχολείται με τα κλειστά πλαίσια της κοινοφελούς δράσης και όπως ενδεχομένως θα περίμενε κάποιος από μια διοργάνωση του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Έχουμε μαζί μας ανθρώπους από το ευρύ κοινό με πολλά ενδιαφέροντα. Πέρυσι είχαμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας σχεδόν 1.000 συμμετέχοντες. Οπότε αποφασίσαμε κι εμείς να αφήσουμε λίγο τον εαυτό μας πιο ελεύθερο, να εξετάσουμε διαφορετικά ανατρεπτικά ζητήματα και θεματικές και τι πιο ανοιχτό και ελεύθερο από τη θεματολογία του φετινού συνεδρίου, που είναι το Untitled. Προχωράμε λοιπόν χωρίς τίτλους, χωρίς κουτάκια, δεν βάζουμε ταμπέλες. Εκτός από τους ομιλητές που ακούσατε πριν από το Lab, όπως τον Marshall Guns και την Becca Heller και τον William Kendridge, θα έχουμε μαζί μας περίπου 40 ομιλητές διεθνούς κύρους, στους οποίους όμως θα θέσουμε αναπάντεχα δύσκολα ερωτήματα και τα οποία δεν έχουν απαραίτητα να κάνουν με το τομέα της αυθεντίας τους. Και όλοι μαζί ελπίζουμε να αναζητήσουμε ένα νέο τρόπο σκέψης. Το συνέδριο θα πραγματοποιηθεί 24 και 25 Ιουνίου. Όπως και όλες οι εκδηλώσεις του Summer Nostos Festival είναι φυσικά ανοιχτό προς όλους.
Την παρουσίαση θα κάνει η δημοσιογράφος και δική μας Άννα Κίνηθα Μποσδούκου και μετά στις 26 Ιουνίου, σε συνεργασία για δεύτερη χρονιά, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Johns Hopkins και το SNF Agora Institute, τη δημιουργία του οποίου έχει υποστηρίξει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος με δωρεά $150 εκατομμυρίων, θα παρουσιάσουμε το δεύτερο workshop που έχει θέμα Talking and Listening Across Divides. Με όχημά μας την εμπειρία αλλά και την επιστήμη, αναζητούμε τρόπους πώς μπορούμε να ακούμε ο ένας τον άλλον, ποιες είναι οι προϋποθέσεις για ένα δημοκρατικό διάλογο, πώς μπορούμε να ακούσουμε και να λάβουμε υπόψη μας ή να αντικρούσουμε απόψεις με τις οποίες δεν συμφωνούμε πάντα. Αυτά από μένα. Τα ευχαριστώ που λέμε κάθε φορά δεν είναι αρκετά. Τα είπαν ήδη οι συνάδελφοι. Νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω κι εγώ και η Ελένια και όλοι μας για άλλη μία φορά τους παρακάτω φορείς, χωρίς τη στήριξη των οποίων όλα αυτά θα ήταν δυνατά. Ο λόγος για την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Αναγέννηση και Πρόοδος, για τις δεκάδες αθλητικές δραστηριότητες και τη διοργάνωση του αγώνα δρόμου SNF Run τρέχοντας προς το μέλλον και μαζί με εκείνους και την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Champions for Life, το Special Olympics Ελλάς, το Δήμιο Αθηναίων και Δήμο Καλυθέας και τα αντίστοιχα τμήματα Δημοτικής Αστυνομίας, την Ελληνική Αστυνομία για τη Διεύθυνση Τροχέας Αττικής και Καλυθέας, το ΕΚΑΒ, το Πυροσβεστικό Σώμα Ελλάδος, την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, την εταιρεία Bend για την εικαστική ταυτότητα κάθε χρόνο του Summer Nostos Festival, τους εθελοντές του Summer Nostos Festival, και φυσικά τους πολύτιμους συνεργάτες μας στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την υλοποίηση του φεστιβάλ. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας εδώ. Σε 2,5 μήνες ακριβώς θα τα πούμε ξανά ή μάλλον θα τα ζήσουμε όλα αυτά μαζί ξανά εδώ στο Κέντρο Πολιτισμού. Ευχαριστούμε πολύ. Hi, hello, my name is Anna Sanchez-Kohlberg. I am the choreographer and director of Theatre and Corps Collectif. We're really happy to be part of this summer's Nostos Festival in June 2019 with the project 7 to the 7th. We hope that you join us. It is a participatory dance event where we will be connecting this fantastic site with 7 other cities across the world throughout 7 days to create a beautiful global dance. So it's not just about coming to watch, it's also about coming to join us. Great, hope to see you then. Γεια σας! Μην ξεχάσετε το ραντεβού μας τον Ιούνιο στο Nostos Festival. Hey, this is Andrew Bird and I'm playing the Summer Nostos Festival in June. We are Boy Blue and we're coming to the Summer Nostos Festival in June. Θα τα πούμε στην Αθήνα! We are SCM Greece Youth Orchestra. See you at Summer Nostos! Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Καλκάνης και μαζί με το σχήμα μου και έναν εκλεκτό καλεσμένο από το εξωτερικό ερχόμαστε στις 28 Ιουνίου στο Summer Nostos Festival για μια ξεχωριστή παράσταση όπου η μουσική θα συνυπάρξει με το video art και την αφήγηση. Θα χαρούμε να σας δούμε όλους εκεί. Δημήτρη, πού είναι οι άλλοι? Έπρεπε ήδη να είχαμε ξεκινήσει. Μισό λεπτό να τους πάρω τηλέφωνο. Ναι. Έλα Γιώργο, πού είστε? Εσείς που είστε, σας περιμένουμε. Τι εννοείς, στην Αθήνα? Ποια Αθήνα, εμείς στη Φραγκφούρτη είμαστε. Από εδώ και πέρα, εσύ κανονίζεις τις πρόβες. Οκ. Quartetto Tetractis 25 Ιουνίου Festival Nostos. Σας περιμένουμε. Λοιπόν, παιδιά, 26 Ιουνίου, 10 η ώρα το βράδυ, στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μαζί με την σπουδαία μου ορχήστρα θα ακούσετε όλες τις μεγάλες μου επιτυχίες. Επίσης θα ακούσετε και επιτυχίες των μεγάλων μας δημιουργών. Η είσοδο θα είναι ελεύθερη. Greetings from Yale University. My name is Jeff Dauma. I'm music director of the Yale Alumni Chorus, and we are so excited to be coming to the Summer Nostos Festival in June.
These are some of the things we expect with summer.